Greek Roblox και... Ήρθε... Και... Μισουδάκι δεν είναι πράγμα. Σήμερα θα παίξουμε Blox Quiz και αυτό θα είναι το πρώτο βίντεο σε playlist. Ναι, και ας πούμε το δεύτερο gaming βίντεο του καναλιού. Και το γενικά τρίτο βίντεο. Εγώ και η Greek Roblox σας έχουμε ήδη πει λίγα πράγματα. Τώρα για να πει λίγα για τον εαυτό της και η μουσουδάκι δεν είναι. Δεν θα παίξω. Πες λίγα πράγματα για τον εαυτό του, για να σε μάθω. Έχουνε μάθω. Ναι, το όνομά σου μάθω. Τι να πω. Πληροφορίες να την πάρω στο Φλαμίγκο. Παιδιά, Άρης, σε έκανα invite εκεί πέρα. Άρης, σε έκανα invite για να πεις. Έχει κάποιο λόγο δεν μπορεί. Επίσης, παιδιά, κάνετε και ένα subscribe. Να σου υποβάλεις το όνομα του καναλιού Παπάνι και γράψε το όνομά μου για να το σάβω. Α, ναι. Μπορεί να είναι λίγο άλλο. Όχι. Θα κάνουμε ένα PvP. Πήγαινε... Εσύ είσαι 2 εναντίον εμένα με το χειρότερο μου φώτο. Μα οι άλλοι δεν μπορεί να Ναι, να γίνει level 20, να τη βοηθήσουμε. Αριστεία περπατά στο νερό, γι' αυτό εσύ έλα μαζί. Η αριστεία μπορεί να περπατάει στο νερό και έχει το ice cream. Ναι, το φλαμίγκο μου είναι πιο γρήγορο. εσύ είσαι Level 241 είναι. ναι, και εγώ είμαι Απλά παιδιά, να μην μιλάτε όσο μιλάει μία, να μην μιλάει και η άλλη. Επίσης, εγώ είμαι Ωραία. Μουσουδάκι, έλα εδώ, σε αυτόν τον άνθρωπο, έλα εδώ. Και πάτα πάνω του. Και πάτα το Mantis, η γκορίλα. Εγώ εννοείς ότι εγώ έχω φτάσει εδώ και τουλάχιστον 1 λεπτό πριν από σένα. Εγώ έχω φτάσει. Ωραία, πήγαινε στην πλευρά του νησιού, έρχομαι τώρα 1 λεπτάκι. Και εγώ σου έδειξα εσένα, έλα μαζί μου. Ναι, αλλά εγώ έδειξα. Αν και την παιδιά που απλά δεν το είχα παίξει ποτέ. Όχι, κοίτα λίγο αυτή την βάρκα, έχει σημαία. Ναι, έχει team. Εγώ θέλω να πάω level 300 για να κάνω δικό μου team. Το ονομάσω Greek Roblox. Από εδώ πέρα παίρνουμε φρούτο. Να ρολάρουμε φρούτο. Αριστά! Σταμάτα! Όταν μιλάει μία να μην μιλάει και η άλλη. Παιδιά, εγώ βρήκα ένα smoke fruit. Παιδιά, βρήκα ένα smoke fruit. Βρήκα ένα φρούτο, Άλκη, έλα, φάτο. Έλα, βρήκα ένα φρούτο, το είχα και εγώ παλιά. Μην ακίνητη. Πάρ' το, πήγαινε πάνω του, γρήγορα. Τώρα πάτα πάνω του και πάτα eat. Πάτα eat. Γρήγορα, πάτα eat. Μπράβο. Είναι τέλειο. Τώρα ελάτε μαζί μου. Παιδιά, να ρωτήσω κάτι. Βήφισε το... Παιδιά, βήφισε αυτό το πλοίο. Επίσης με λένε Άριο. Έλα μαζί μου, μισουδάκι. Σε πάω εδώ πέρα. Αυτό το boss... Έλα, βάρα το λίγο, όσο μπορείς. Λίγο κρίνει το
κανάλι θέλει να βρίζει με το το βάζει, έλα. Πήρες κάτι, έλα. Μουσουδάκι, πήρες κάτι. Πήρες κάτι. Εντάξει, έλα να κάνεις το quest, θα σε βοηθήσουμε. Έλα, άσε την άλλη. Έλα, βάρα τα εκεί πέρα, είναι η αριστερά. Μπράβο. Έχεις κάνει ένα. Έλα εδώ πέρα. Έλα τώρα εδώ. Ναι, να. Και θυμάσαι... Έλα. Πόσο level είσαι? Έλα εδώ. Έλα εδώ σε μένα. Θα προσπαθήσω να το βάλω. Έλα, εδώ. Αυτό είναι δύσκολο να το σκοτώσω, αλλά θα σε βοηθήσω. Έλα εδώ. Όχι. Ρε, αριστερά, όχι, έλα. Μουσουδάκι, έλα. Κόλλησε εδώ πέρα. Έλα. Πλέον ούτε και εμένα μην μπορώ να περνάει ο αυτός είναι Πήρες κάτι? όχι, γιατί πέθανε. Ακόμα πόσα γκορίλα θέλεις? Είσαι 20 εσύ. Είναι. Αυτό πρέπει να... Αν δεν πρέπει να είσαι έτσι για να... Όχι. Όχι, από 17 και... Έλα εδώ πέρα. Το ήξερα εγώ. Εσύ είσαι shark τέτοιο και σου είναι πιο εύκολο να... Έλα εδώ πέρα στις γκορίλα. Επίσης, παιδιά, η Άννη... Race. Και είναι site, αλλά έχω το ice από Άλκη, έλα εδώ, με τους γκορίλα. Απέναντι. Πρέπει να γίνεις 50 level για να μπορείς να ρολάρεις. Όχι, για να ρολάρεις μπορείς εκεί πέρα, στο κάτσα, πρέπει να... Έλα μαζί μου. Έρχομαι. Τι, να κάνεις PvP μαζί μου. Ναι, αλλά εκτός permanent έτσι κι αλλιώς το τέτοιο. Αλλά και ξέρεις τι, έχεις λίγα φρούτα, έλα. Πήγαινε εδώ. Έλα. Μη φας το ιγκλού, ράτα το. Ούτε το σου. Το μπόμπι είναι κακό. Βασικά καλό είναι, αλλά είναι δύσκολο για την αριστερά. Diamond
Απλά να κάνουμε PvP μαζί και τα mastery του φτάνουν μέχρι 80. Ναι, Blade. Ή βασικά κράτα το για καλύτερη στιγμή. Πάτω αριστερά. Όχι. Είπαμε... Πόσο level είσαι? Πόσο level είσαι? Οκ. Αριστεία, να σου δείξω κάτι. Άρη, κι εγώ Άρη. Έχει, όχι, M1 είναι, αλλά εντάξει. Να σου το κάνω showcase. Ναι ρε, το... Μπορείς να πετάσεις με το M1. Μπορεί στα σπαθιά να μην ρωτάμε. Πού είσαι αριστερά? Σ' ακούω. Ναι. Επίσης, παιδιά, έχω αλλάξει τη σκηνά. Εντάξει, Άρη, θα σε βοηθήσω. Άρη. Εσύ θα προσπαθήσεις. Καλά, θα προσπαθήσω. Ένα κουμπί. Εκεί που στα πάρτα. Βασικά, Κατάλαβε. μία θα το χτυπάω μόνο. Όχι, δεν πας καθόλου. Θα πω αριστερά. Θέλω ακόμα 2 master για να κάνω την τελευταία κίνηση. Εγώ περισσότερο είμαι block fruits και σπασί. Ρε, το mastery one. Το mastery πάρα πολύ. Το mastery one δεν είναι το καλύτερο. Εντάξει, αυτό το mastery one. Όπως κάποτε στο chop ήταν έτσι, βάζει να το κάνουν έτσι. Παράδειγμα ήταν blade dance. Φίλε, αυτό δεν μπορούμε να τους πούμε. Πρέπει να κάνεις mastery up και να κάνεις την ίδια. Όσο master cost. Σκοτώντας NPC το κάνεις mastery up. Ναι, αλλά... Όχι, μη. Τι race είσαι, Άλκη?
να τις κάνω, έχω κάμποσα Robux να τις κάνω δώρο ένα τέτοιο αλλαγής. Ε, 90 Robux, τώρα να δω πόσα θα μου μείνει μετά. 101, sorry, δεν μπορώ να το κάνω, δεν μπορώ να το κάνω. Θα μου μείνει 101 Robux, δεν θέλω. Πού είσαι? Το αυτό είναι τέλειο. Δεν μπορείς να χτυπήσεις το εγώ θα κάθομαι εδώ πέρα. Εγώ είμαι μόνο μάστερ 14. Το επόμενο είναι 20. Θα σε βοηθήσω, έλα. Έλα, Άρη, έλα εδώ. Άμα το κάνω άλλη μία θα πεθάνω. Μάστερ 95. Εντάξει, παιδιά, εγώ πάω λίγο να με μάθεις να το κάνω ένα νούμπι. Έλα ρε μπρο. Ναι, και μου φεύγες. Ναι, με το ζόρι. Και εγώ κάποτε το μισούσα το παιχνίδι, αλλά τελικά μετά έγινε ωραίο. Πίστεψέ με. Εγώ κάποτε το μισούσα, αλλά τελικά μ' άρεσε μετά. Ναι, απλά ανέβασε λίγο level αυτό. Πάρε και κάποια πραγματάκια και μετά θα είσαι το Bloxfruits τώρα. Παιδιά, να σας πω γιατί, να σας πω την αλήθεια του, το Growing Garden και το Tetris κλέβουν πάνω από το Bloxfruits. Αλήθεια. Παιδιά. Εγώ κάποτε το έχει παίξει ένας παιδί μου το γνώρισε και την πλακία ρε μπρο. Την πλακία και μετά ανέβει το level έχει καλύτερη και μου άρεσε. Εγώ λέω ρε μπρο μόνο μία κίνηση στο spike που έχει. Γιατί νομίζεις εμένα ότι μου κάνει και τίποτα το σπουδαίο. Μπράβο, και εγώ θα πω και άντε 10 likes. Τέσσερις. Έκανε και αυτό το Δημήτρη στην αριστερά.
Γιατί να κάνει μια διαφήμιση θέλει το παιδί. Δεν λέμε πολλά. Είπα πως Και το πατέρα μου. Αριστέ το τραγούδι μου που έκανα, που έβγαλα, που τράβηξα βίντεο, να σου πω την αλήθεια ότι είναι 40 views. 40 views. Τώρα θα μπεις γιατί κάνω γκράνι σε αυτό το όνομα, δεν ξέρει καν για αυτό. Ναι, αλλά άμα πολεμάσουμε με NPC που έχουν σπαθεί, δεν θα σας κάνουν damage. Καλό είναι. Θα στο δείξω. Δεν έχει τσιμπάει κάτι. Απλά επειδή κάνεις grind εδώ δεν είναι καλό. Σιγά να μην πας εκεί ρε Αριστέ, αυτό το noob island. Εντάξει όχι noob island, αλλά... Τι έγινε σε κάτι καλύτερο. Και εγώ είμαι στο prison. Στο σκοτώνω λίγο ρε τα πόδια. Αριστέ, ξεκλείδωσε και η τελευταία κίνηση στο σπαστί μου. Καλή ρε μπρο, καλή. Τι λέμε. Τι έγινε. Πολύ λίγο shake. Αριστεία προς αυτό είναι το κόσμο. Πώς ανέβηκε αυτός. Ρε τι έχει κάνει ρε. Α, το βρήκα το frozen villager. Brah patapim. Κάποιος πολεμάει στο Yes Boss με Eagle Fruit. Bro, είδαινε Kitsune user. Bro, είναι τέλειος. Αριστεία, πού είσαι? Bandit, there's no bandit. Έρθει, κοίτα αυτό το...
δεύτερο damage. Είναι τέλειο το μπλε. Εγώ θα δώσω στην Αμέρικα φρούτο. Ένα λεπτάκι. Όχι, δεν υπάρχει πέντε στο πρώτο. Έχω καεί με αυτό το παιχνίδι. Με Παιδιά, τρώω μην εδώ. ξεχάσετε να πάτε στο κανάλι Που δεν έχει βίντεο. Για πόσο εδώ. Μπρο, όχι, όχι, όχι. Έχω 82 χιλιάρικα με τίποτα. Άμα έρθει κάποιος έτσι τελειώσει θα βάλω το λόγο και θα τον κάνω... Ναι, να βάλω το λόγο. Το βίντεο πάει εδώ και 27 λεπτά και λίγο τελειώνει. Σε 3 λεπτάκια, εντάξει. Ναι, περίμενε. Επίσης για όποιον δεν άκουσε είναι τσιρίδια. Άμα κάνω κανάλι θα το γράψω στα σχόλια. Έχεις ενδιαφέρει παιδιά? Μπορείς να με λες αλλιώς, Greek Roblox. Δοκίμασε τώρα. Έχω low. Play. Ναι, το έχω ανοιχτό. Βάλε το. Δεν ξέρω, όχι, Ice. Darkstep. Όχι, να δοκιμάσω μόνο. Με κόβω. Βασικά θα... Ναι ρε μπρο, σπαμέρικο φύλλο, αυτό το λέω σπαμέρικο. Συγγνώμη, αυτό είναι το βίντεο για... Ναι. Παιδιά, αληθινά πες to stop killing my NPCs, bro. Πολύ απλό. Είχα δει ένα... Αλλά τώρα όταν βλέπω... POV, όταν βλέπω Kitsune user μου θυμίζει τον φίλο μου τον Δημήτρη, γιατί όλη την ώρα ήταν το Kitsune. Sorry παιδιά, πρέπει να κλείσω. Αντίο.